Να μιλήσουμε σήμερα για αυτό που λέμε ευρωπαϊκές αξίες, το πώς αυτές εκφράζονται σε βορρά και νότο. Είναι σαφές ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια διαφορετική αντίληψη όσον αφορά το επίπεδο αξιών, τι ακριβώς είναι αξίες σε βορρά-νότο. Η πρώτη μεγάλη έρευνα η οποία έγινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αφορούσε την Ευρώπη, τι είναι η Ευρώπη, πώς αυτό προσδιορίζεται, τι είναι αυτό το οποίο βγάζει προς τα έξω η Ευρώπη ως ένα σύστημα αξιών, έγινε πριν από 20 χρόνια, συγκεκριμένα έγινε το 2001. Σε αυτή τη μελέτη οι Ευρωπαίοι πολίτες υποστηρίζουν ότι η ιδιαιτερότητα της Ευρώπης συνίσταται στην ιστορία, το πρώτο βασικό στοιχείο, τι είναι η Ευρώπη, και κουλτούρα της. Ωστόσο, καταγράφεται μια διαχωριστική γραμμή ανάμεσα σε πεποιθήσεις και πιστεύω σε βορρά και νότο. Για παράδειγμα, στις χώρες του βορρά οι αντιλήψεις των πολιτών που αφορούν τις ρίζες και την πολιτισμική εγκύτητα έχουν λιγότερη σημασία από ότι στο νότο, ενώ και η αίσθηση κοινών ιστορικών αλλά και πολιτισμικών δεσμών είναι περιορισμένη. Οι αντιλήψεις αυτές είναι περισσότερο ισχυρές στο νότο και στο Ηνωμένο Βασίλειο τότε, εκείνα τα χρόνια. Εκεί σημαντικό μέρος των πολιτών στο Ηνωμένο Βασίλειο αρνούνται κατηγορηματικά να αυτοπροσδιοριστούν ως Ευρωπαίοι. Ίσως αυτό μας δίνει και ένα στοιχείο της διαφορετικότητας, αλλά και πώς φτάσαμε, και για πολιτικούς λόγους βέβαια, σήμερα στο Brexit. Το ίδιο ισχύει για τους πολίτες στην Ολλανδία, στη Δανία, αλλά και σε μικρότερο βαθμό στη Σουηδία. Σε αυτές τις χώρες, σύμφωνα με τη μελέτη, υπάρχει μια ισχυρή πεποίθηση για την ανωτερότητα του εθνικού κοινωνικού μοντέλου και συστήματος αξιών του δικού τους και μια ισχυρή τάση να το μοιραστούν με άλλους οι οποίοι αντιμετωπίζονται ως απειλή. Το αυτοί οι άλλοι μπορεί, για παράδειγμα, να είναι κάποιοι λαοί στο νότο οι οποίοι αντιμετωπίζουν ζητήματα αλλά έχουν και μια διαφορετική πολιτισμική συμπεριφορά έναντι προβλημάτων. Σε αυτές τις χώρες καταγράφεται περιορισμένη ταύτιση με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι εδώ και 20 χρόνια δημιουργείται αυτή η τομή όσον αφορά τις αντιλήψεις, όσον αφορά τις αξιολογήσεις που γίνονται έναντι των υπολείπων. Ιδιαίτερα με τους λαούς του Νότου υπάρχει μια διαφορετική νοοτροπία. Αυτή η νοοτροπία στο Νότο ξενίζει στο Βορρά και συχνά, αυτό παρατηρείται μέχρι σήμερα, οδηγεί σε πολιτισμικές προσεγγίσεις έναντι των λαών του Νότου που θεωρούνται σαφέστατα κατώτεροι. Αυτό το βάζω σε εισαγωγικά, δεν είναι δική μου αξιολόγηση, είναι αξιολόγηση που υπάρχει μέσα στη μελέτη που έγινε. Στην έρευνα λοιπόν υπογραμμίζεται ότι οι προσεγγίσεις που γίνονται με βάση ιστορικής υφής αφηγήσεις καταδεικνύουν ότι το χάσμα δεν είναι εφήμερο και περιστασιακό, αλλά ουσιαστικά θεμελιώνεται σε διαχρονικά και σταθερά θεμέλια. Αν και το αίσθημα συγγένειας ή αποξένωσης ανάμεσα στους ευρωπαϊκούς λαούς μπορεί να μεταβάλλεται στο πέρασμα του χρόνου. Μπορούμε σήμερα να αξιολογήσουμε αν αυτό το οποίο κατέγραψε αυτή η έρευνα πριν από 20 χρόνια εξελίσσεται, αν διευρύνεται ή αν βλύνεται. Σε σύγκριση με παρόμοιες μελέτες που διεξήχθησαν χρόνια πριν από αυτήν την μελέτη του 2001, φαίνεται ότι το χάσμα διευρύνθηκε. Η αίσθηση ευρωπαϊκότητας, όρος κλειδί, είναι περιορισμένη στις χώρες του Βορρά, ενώ στο Νότο
η θελκτικότητα των εξυγχρονιστικών αξιών των βορείων έχει μια περιορισμένη απήχηση. Δεν διατυπώνεται βέβαια μέσα στη μελέτη μια επιθετική αντίληψη έναντι αυτών που τις εκφράζουν, ωστόσο, και εδώ θα πρέπει να το προσέξουμε, σε σύγκριση με την προηγούμενη 15ετία, δηλαδή αυτό το οποίο έγινε παράδειγμα δεκαετία του 80, καταγράφεται μια σαφής διαφοροποίηση από τον τρόπο ζωής και τα εθνικά χαρακτηριστικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει σταδιακά μια διάκριση ανάμεσα στις προτεραιότητες, μια διαφοροποίηση ανάμεσα στις προτεραιότητες των λαών του Βορρά και του Νότου. Αυτό είναι κατανοητό υπό μια έννοια. Η εταιρότητα είναι ένα χαρακτηριστικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Ένωση δεν προσπάθησε με βίαιο τρόπο να την υπερκαλύψει, αλλά με θεσμικούς τρόπους να την διαχειριστεί. Άρα αυτό θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας όταν προσεγγίζουμε ζητήματα που αφορούν τις ευρωπαϊκές αξίες, ποιες είναι αυτές, πώς αξιολογούνται, ποιοι τις εκφράζουν, ποιοι τις αποδέχονται, ποιος είναι ο βαθμός αποδοχής αυτών των αξιών.